Καλησπέρα σας φίλοι, πιστοί στο σημερινό μας ραντεβού για το μεγάλο live. Αντιπροσωπεία ανιχνευτών μετάλλου Κυρίτσι. Και σήμερα θα σας έχουμε κατά αποκλειστικότητα μία μεγάλη παρουσίαση. Όπως πολλοί από εσάς ήδη το γνωρίζετε, ο μεγαλύτερος κατασκευαστής ανιχνευτών μετάλλων παγκοσμίως, η γαλλική XP, έχει παρουσιάσει δύο νέα μοντέλα. Αυτά τα δύο νέα μοντέλα ονομάζονται XP Icon και Icon X. Στο σημερινό live θα σας δείξουμε τις διαφορές τους και τα βασικά τους χαρακτηριστικά τα οποία ξεχωρίζουν αυτά τα δύο μηχανήματα συγκριτικά με τον ανταγωνισμό. Στην κατηγορία τιμής των 500 και των 600 ευρώ υπάρχουν πάρα πολλά μηχανήματα στην αγορά. Σήμερα όμως θα σας δείξω τους λόγους για τους οποίους τα νέα Icon και Icon X είναι κυρίαρχοι σε αυτήν την κατηγορία τιμής. Προχωράμε λοιπόν να ξεδιπλώσουμε ένα όμορφο live μαζί σας και να σας δείξουμε αυτά τα φανταστικά νέα μηχανήματα τα οποία πρόκειται να μονοπολίσουν αυτή την κατηγορία της αγοράς. Είσαστε έτοιμοι για τα Icon και Icon X? Ελάτε. Αυτό είναι το κουτί του μηχανήματος και θα σας κάνω το πρώτο unboxing. Ο ανιχνευτής Icon, όπως γράφει εδώ στο κουτί του, κατασκευάζεται στη Γαλλία. Η XP έχει μία αμιγώς γαλλική παραγωγή. Ο σχεδιασμός και η κατασκευή του μηχανήματος γίνεται στο εργοστάσιο στην Τουλούζη της Γαλλίας. Και αυτό το στοιχείο ακόμα την διαφοροποιεί από τον ανταγωνισμό, διότι οι άλλες εταιρείες που ανταγωνίζονται την XP έχουν έδρα στην Τουρκία, κατασκευάζουν στη Μαλαισία. Λοιπόν, η XP έχει κρατήσει την παραγωγή του μηχανήματος στο εργοστάσιό της στη Γαλλία. Και αυτό γίνεται για έναν πολύ σημαντικό λόγο, για να υπάρχει έλεγχος στην ποιότητα κατασκευής του μηχανήματος. Κάτι πολύ σημαντικό. Ελάτε εδώ μαζί μου. XP Icon. Ανοίγω το κουτί του μηχανήματος και αυτοί που θα το αγοράσουν, που θα επενδύσουν στο XP Icon, θα βρουν τις οδηγίες του μηχανήματος μεταφρασμένες στα ελληνικά από εμάς. Εδώ έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Δεν βιαζόμαστε ποτέ στις μεταφράσεις, μάλιστα παίρνουμε και το χρόνο μας για να δουλέψουμε το μηχάνημα, ούτως ώστε ό,τι μεταφράζουμε να είναι κατανοητό στον οποιοδήποτε, ασχέτως το επίπεδο της εμπειρίας που έχει στην χρήση των ανιχνευτών. Εδώ θα βρείτε τις οδηγίες, εδώ είναι η εγγύηση, θα μιλήσουμε για την εγγύηση της XP και είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας που τη διαφοροποιεί συγκριτικά με άλλες μάρκες. Εδώ, φίλες και φίλοι, έχουμε ό,τι αφορά την ελληνική νομοθεσία. Έχουμε την αίτηση για άδεια κατοχής, την αίτηση για άδεια χρήσης και οδηγίες πώς μπορεί να γίνει αυτό. Φυσικά, για όσους μας το ζητήσουν, η άδεια κατοχής του μηχανήματος αλλά και η άδεια χρήσης του ανιχνευτή μπορεί να γίνει εδώ, την αναλαμβάνουμε εμείς στο κατάστημά μας, στην αντιπροσωπεία μας, για όποιον μας το ζητήσει. Για όποιον πελάτη μας το ζητήσει, έτσι. Πολύ σημαντικό. Εδώ λοιπόν σας έδειξα τις οδηγίες και προχωράω να σας δείξω το μηχάνημα σε ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό το οποίο διαφοροποιεί το XP Icon και γενικά την XP συγκριτικά με άλλους ανιχνευτές. Όλοι οι ανιχνευτές έχουν μια κονσόλα χειρισμού, αλλά στα XP αυτή η κονσόλα είναι ασύρματη. Δηλαδή, να το, αυτό εδώ είναι το μηχάνημα. Αυτό σημαίνει υψηλή τεχνολογία. Μικρό, φορητό, ελαφρύ. Αυτό είναι το τηλεχειριστήριο του νέου XP Icon, το οποίο βλέπετε εδώ. Είναι υπερυψηλής τεχνολογίας, είναι πανάλαφρο και μικρό. Μπορούμε να κάνουμε δηλαδή έρευνα με το τηλεχειριστήριο μέσα στη τσέπη μας. Η XP έχει προνοήσει για να κάνουμε έρευνα φορώντας το τηλεχειριστήριο, δείτε εδώ, φορώντας το τηλεχειριστήριο στο χέρι μας. Αυτή εδώ η θήκη, όπως βλέπετε, είναι για να κάνουμε έρευνα με το χειριστήριο στο χέρι μας. Θα σας δείξω τι σημαίνει αυτό. Βάζω το χειριστήριο εδώ μέσα στη θικούλα του
για να κάνουμε μία πρόβα, να δείτε ένα βασικό στοιχείο που διαφοροποιεί την γαλλική XP συγκριτικά με τους άλλους κατασκευαστές. Το πιο μικρό, φορητό και διακριτικό μηχάνημα στην αγορά. Μπορώ εγώ δηλαδή να βγω να κάνω έρευνα με το χειριστήριο εδώ στο χέρι μου. Για να κάνουμε μία πρόβα. Να το. Το χειριστήριο είναι εδώ στο χέρι μου. Δεν υπάρχει πιο διακριτικός, πιο φορητός, πιο ελαφρύς ανιχνευτής. Και πολύ σημαντικό, πελάτες οι οποίοι έχουν έρθει από άλλες μάρκες μας λένε επέλεξα XP μόνο και μόνο διότι το μηχάνημα είναι πολύ ελαφρύ. Γιατί είχα κάποιον ανιχνευτή ο οποίος ναι μεν ήταν καλός, όχι στο επίπεδο βέβαια της γαλλικής XP, αλλά ήταν πάρα πολύ βαρύς και κουραζόμουν επάνω στην έρευνα. Λοιπόν, προχωράω εδώ να σας δείξω και το ποινίο του μηχανήματος. Το ποινίο είναι αυτό εδώ. Φυσικά είναι ασύρματο. Τι λέμε? Ότι η σύνδεση μεταξύ του χειριστηρίου και του δίσκου γίνεται ασύρματα. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιο καλώδιο για να συνδέσουμε. Ο δίσκος έτσι μπορεί να κάνει διακριτική έρευνα. Μπορούμε να τοποθετήσουμε το δίσκο μέσα σε έναν σάκο, να κρατάμε ένα σάκο και να κάνουμε έρευνα. Και όταν χτυπάει το μηχάνημα, να ελέγχουμε τις ενδείξεις του εδώ, στην οθόνη του ανιχνευτή, όπως βλέπετε. Εκτός από αυτή τη διακριτική έρευνα, μπορεί ο ασύρματος δίσκος, το ασύρματο ποινίο, να κάνει απομακρυσμένη έρευνα. Δηλαδή, μπορούμε να στείλουμε τον δίσκο, τον βλέπετε εδώ το δίσκο, στα 10-15 μέτρα μακριά, να το στείλουμε μέσα σε μια τρύπα, μέσα σε ένα πηγάδι, να σκανάρει, να τον μανουβράρουμε δηλαδή εμείς με κάποιον τρόπο, να τον δέσουμε εδώ με κάποιο σκηνή και να έχουμε τις ενδείξεις εδώ στο τηλεχειριστήριο. Το δέσιμο του μηχανήματος γίνεται μέσα σε δευτερόλεπτα. Δεν έχουμε να κάνουμε με ενοχλητικά καλώδια τα οποία βρίσκουν σε κλαδιά, έτσι και... Θυμηθείτε ότι και οι πιο πολλές βλάβες στους ανιχνευτές μετάλλων έρχονται από κακή επαφή βίσματος του καλωδίου στην κονσόλα. Πολύ λοιπόν έξυπνη κίνηση αυτή και σας ενημερώνω ότι η XP παγκοσμίως έχει αυτή την πατέντα του ασύρματου ανιχνευτή μετάλλων. Αυτό είναι το XP Icon, το βλέπετε εδώ και θα προχωρήσω να σας το δείξω και δεμένο για να πάρετε μια εικόνα τι θα αγοράσετε. Εδώ είναι ο ανιχνευτής, το XP Icon, το βλέπετε, είναι δεμένο. Ο δίσκος είναι πολύ λεπτού προφίλ, έτσι είναι πολύ πιο ελαφρύς συγκριτικά με τον ανταγωνισμό. Εδώ είναι η ράβδος του μηχανήματος και το μεσαίο κομμάτι της ράβδους, το XP Icon X, είναι από ανθρακόνημα, είναι carbon. Στο Icon, γιατί είναι δύο τα μοντέλα μας, Icon και Icon X, είναι μεταλλική. Και το τηλεχειριστήριο μπορούμε να το τοποθετήσουμε στο χέρι μας, να το βάλουμε στην τσέπη μας ή να το προσαρμόσουμε εδώ στη ράβδο. Και αν θέλω να βγάλω το χειριστήριο από τη ράβδο, κάνω αυτή την κίνηση. Δείτε το τι κάνω. Βγήκε. Ξεκουμπώνει. Αν θέλω μπορώ πάλι να το κουμπώσω εδώ. Να το. Έχει κουμπώσει εδώ στη ράβδο, όπως βλέπετε. Αυτά είναι τα εξωτερικά χαρακτηριστικά του μηχανήματος. Η XP έχει βάλει αυτήν εδώ τη βάση, η οποία βγαίνει και μπαίνει πάρα πολύ εύκολα, γιατί παρατηρήθηκε ότι όταν ψάχνουμε και αφήνουμε τον ανιχνευτή κάτω, να κάνουμε αυτή την κίνηση τώρα, έτσι, ο ανιχνευτής εδώ στέκεται στο έδαφος, αλλά υπάρχουν κάποια πολύ δύσκολα εδάφη που τον αφήνουμε και ο ανιχνευτής πέφτει. Πολλές φορές είναι προτιμότερο, έχει καλύτερο κέντρο βάρους δηλαδή, να προσαρμόσουμε τη βάση πιο κοντά στο κέντρο βάρους του ανιχνευτή, κάθεται πολύ καλύτερα, είναι πολύ πιο σταθερός. Εξωτερικά αυτή είναι η νέα ράβδος, η οποία είναι super light, είναι πανάλαφρη. Όταν κρατάς αυτό το μηχάνημα, δεν νιώθεις βάρος. Και ο σχεδιασμός του δίσκου είναι πάρα πολύ έξυπνος, γιατί έχει αυτές τις εσοχές στο εμπρός και στο πίσω μέρος. Όταν διπλώνουμε τη ράβδο, δεν βρίσκει, βλέπετε πόσο όμορφα δένει και μαζεύει το μηχάνημα. Καταλάβατε? Όταν γυρνάει στην άλλη κατεύθυνση, πάλι έρχεται και δένει εντελώς ευθεία.
δεν βρίσκει ο δίσκος και τα πλαστικά του είναι πολύ πιο ποιοτικά συγκριτικά με ό,τι έχετε δει μέχρι σήμερα. Εξωτερικά, λοιπόν, αυτά είναι τα χαρακτηριστικά του μηχανήματος και προχωράμε. Εάν δείτε, είναι κάτι το οποίο το ζητήσαμε και οι Γάλλοι μας το παρέχουν. Στην πρόσωψη του μηχανήματος υπάρχουν οι ενδείξεις του μενού, οι οποίες είναι στα ελληνικά. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε τόνι, διαχωρισμός, ήχος σιδήρου, συχνότητα μονή, η μούλτι, τύπος ήχου, χώμα, ταχύτητα. Έχουμε ενδείξεις στα ελληνικά. Όταν μπαίνουμε στο μενού, έχουμε επιλέξει κάποια από αυτές τις ρυθμίσεις και βλέπουμε στα ελληνικά την επεξήγησή της στο πλάι της οθόνης. Αυτό είναι το μηχάνημα και είναι super light. Τι σημαίνει super light? Ότι εδώ έχουμε έναν ανιχνευτή, ο οποίος συνολικά έχει βάρος γύρω στα 700 γραμμάρια. Αυτό σημαίνει ότι το μηχάνημα δεν έχει βάρος. Έτσι, η έρευνα γίνεται πάρα πολύ ξεκούραστα. Είναι πολύ σημαντικό ο ανιχνευτής να μην σας κουράζει, γιατί θα είσαστε πιο αποδοτικοί και θα βρίσκετε περισσότερα ευρήματα. Αυτό είναι κανόνας. Κάνοντας αυτή την κίνηση πέρα δόθε και 10 γραμμάρια παραπάνω και 20-30 αν έχει, μετά από μισή ώρα, μία ώρα, μετά από μία μισή ώρα, μετά από 2 ώρες και το κάθε γραμμάριο μετράει. Και όσο κουραζόμαστε δεν κάνουμε καλή σάρωση, χάνουμε ταχύτητα, χάνουμε σε πλάτος και χάνουμε σε ευρήματα. Είναι super light, είναι στα 700 γραμμάρια και θεωρείται, εσείς θα μου πείτε, ότι είναι ο πιο ελαφρύς ανιχνευτής μετάλλων παγκοσμίως. Δείτε το. Είπαμε τα πλεονεκτήματα του ασύρματου σήματος, μιλήσαμε για την εξωτερική κατασκευή του μηχανήματος και τώρα θα σας εξηγήσω γιατί έναν άλλον λόγο για τον οποίο αυτός ο ανιχνευτής είναι κυρίαρχος του παιχνιδιού στην κατηγορία τιμής του, στα 500 και στα 600 ευρώ. 500 ευρώ το Icon, 600 ευρώ το Icon X. Και θα πούμε και τις διαφορές τους. Είναι κυρίαρχος λοιπόν του παιχνιδιού, διότι αυτό το μηχάνημα εδώ έχει τη δυνατότητα να σας συντροφεύει παντού. Εξαιτίας του μικρού του βάρους και της ασύρματης κατασκευής του, μπορεί να πάει παντού μαζί σας. Δηλαδή, φανταστείτε ότι μαζεύετε το μηχάνημα, να σας δείξω. Κάνουμε αυτές τις κινήσεις και το μαζεύουμε. Μπορεί να μπει σε ένα πάρα πολύ μικρό σακίδιο, να το έχετε στην πλάτη σας και να ανεβείτε επάνω στο βουνό, να κάνετε αναρρίχηση σε βράχια. Αυτός ο ανιχνευτής είναι ελαφρύς και ασύρματος, έτσι μπορεί να σας συνοδεύει παντού. Και ένα άλλο μοναδικό χαρακτηριστικό του είναι ότι με αυτό το μηχάνημα μπορείτε να κάνετε έρευνα και μέσα σε νερό. Δεν έχει πρόβλημα κανένα σε νερό, γλυκό νερό, ποτάμια, λίμνες ή στη θάλασσα. Μπορείτε να κάνετε κατάδυση στη θάλασσα έως και 5 μέτρα. Οπότε είναι ένας πραγματικά ανιχνευτής πολυεργαλείο, κατάλληλος για οποιαδήποτε εφαρμογή έρευνας φανταστείτε εσείς. Πάει παντού μαζί σας. Στη θάλασσα, λοιπόν, στα 5 μέτρα βάθος που μπορείτε να καταδυθείτε με το XP Icon, το μόνο που χρειάζεστε επιπλέον είναι τα ακουστικά κατάδυσης. Αυτά είναι τα ακουστικά δόνησης οστού. Πρόκειται να σας τα δείξω εδώ. Και εδώ η XP είναι πρωτοπόρα. Πραγματικά είμαι ερωτευμένος με αυτό το τηλεχειριστήριο. Το κουμπώνω εδώ για να το βλέπετε σε πλήρη διάταξη. Πού είχαμε μείνει? Ότι για να κάνετε κατάδυση στη θάλασσα ή το γλυκό νερό, χρειάζεστε αυτά τα ακουστικά εδώ, τα οποία είναι δόνησης οστού. Δυστυχώς, ακόμα στις μέρες μας 2026, οι άλλες εταιρείες χρησιμοποιούν αδιάβροχα ακουστικά, τα οποία κάθονται με σφουγγαράκια εδώ στα τύμπανά σας. Αυτό είναι εγκληματική αμέλεια, διότι όσο πιο βαθιά καταδιόμαστε, τα τύμπανα είναι ευαίσθητα στις πιέσεις. Τα ακουστικά της XP, αντίθετα, δεν κάθονται στα τύμπανά σας, κάθονται δεξιά και αριστερά. Να σας δείξω εδώ, να πάρετε μια εικόνα, κάθονται δεξιά και αριστερά εδώ στους κροτάφους σας και έτσι τα τύμπανα δεν κινδυνεύουν από πιέσεις,
οι οποίες πολλαπλασιάζονται όσο βαθύτερα κατεδιόμαστε μέσα στο νερό. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτό το οστικό κύμα εδώ να ενοχλεί τα τύμπανά μας. Με αυτά τα ακουστικά τα οποία στο Icon και Icon X έχουν τον κωδικό BH02, μπορείτε να κάνετε καταδύσεις με ασφάλεια έως και τα 5 μέτρα βάθος, που είναι και η ικανότητα κατάδυσης του μηχανήματος. Ένα λοιπόν πολυχρηστικό εργαλείο, το οποίο καταδύεται ακόμα και στη θάλασσα μαζί σας. Το πλησιάζω εδώ στην κάμερα για να το δείτε ακόμα καλύτερα. Και προχωράμε σε έναν άλλον λόγο για τον οποίο αυτά τα νέα μηχανήματα είναι μοναδικά. Η XP έχει εφαρμόσει στο Icon και στο Icon X μία δοκιμασμένη τεχνολογία από το κορυφαίο μοντέλο της, το Expedeus 2. Το Expedeus 2 είναι best seller στην κατηγορία των κορυφαίων ανιχνευτών μετάλλων. Η τιμή του είναι στα 1.200 ευρώ, να σας το δείξω εδώ. Και εξαιτίας βέβαια αυτής της τιμής του, για ένα μεγάλο κοινό πελατών, είναι ναι μεν ένα όνειρο, αλλά ένα όνειρο το οποίο ο προϋπολογισμός τους δεν το φτάνει. Αυτό είναι το Expedeus 2. Και αυτό εννοείται ασύρματο, όπως είδαμε εδώ. Η XP έχει πάρει την τεχνολογία των πολλαπλών συχνοτήτων, την οποία ονομάζει FMF, Fast Multifrequency, από τον Deus 2, και την έχει εφαρμόσει στη νέα σειρά Icon. Είναι μια δοκιμασμένη τεχνολογία, εκεί που οι άλλοι ανιχνευτές στέλνουν μία συχνότητα τη φορά. Το Deus 2 εκπέμπει ταυτόχρονα με όλες τις συχνότητες από 4 ως 40 kHz. Αυτό για όσους δεν έχουν εμπειρία και έχουν επιλέξει κάποιο μονοσυχνοτικό ανιχνευτή, να ξέρετε ότι κάθε συχνότητα αγαπάει και ένα διαφορετικό είδος στόχου. Δηλαδή, βάζω χαμηλή συχνότητα και πιάνω βάθος μεγάλα αντικείμενα, ένα παγούρι, ένα κυβότιο. Βάζω υψηλή συχνότητα στα 40 kHz και πιάνω καλά ένα σκουλαρίκι, ένα δαχτυλίδι, ένα λεπτό αλυσιδάκι δηλαδή. Καμιά φορά δεν ξέρουμε τι συχνότητα να βάλουμε, διότι δεν ξέρουμε τι πρόκειται να βρούμε. Έτσι, αυτό το πρόβλημα λύνεται με την τεχνολογία FMF, την οποία έχει το Deus 2, με την ταυτόχρονη εκπομπή όλων των συχνοτήτων. Στέλνει σήματα από 4 ως 40 kHz. Οπότε το μηχάνημα δεν αγαπάει ένα συγκεκριμένο μέγεθος στόχου. Εξίσου όλα τα μεγέθη των αντικειμένων, το μηχάνημα είναι εξίσου ευαίσθητο. Αυτή λοιπόν η τεχνολογία, η οποία για κάποιους ήταν άπιαστο όνειρο, θέλανε ένα κορυφαίο ανιχνευτή, αλλά ο προϋπολογισμός τους δεν δικαιολογεί τα 1.200 ευρώ. Το FMF, η εκπομπή ταυτόχρονων συχνοτήτων από 4 ως 40 kHz, έχει περάσει στο Icon και στο Icon X. Έχεις multi-frequency, εκπέμπει ταυτόχρονα σε όλες τις συχνότητες. Και τα επιπλέον πλεονεκτήματα, εκτός από την καλή ευαισθησία σε όλα τα είδη και μεγέθη μετάλλων, είναι ότι το FMF δεν έχει καθόλου παρεμβολές στο αλατόνερο. Ανοίγεις τον ανιχνευτή στον αέρα, βουτάς στη θάλασσα, δεν ακούς το παραμικρό, δεν γρατζουνάει, δεν κάνει καθόλου παράσιτα. Όταν το χώμα είναι βρεγμένο, δεν έχεις απώλεια βάθους. Όταν βάλεις το δίσκο μέσα σε μια τρύπα, οι παλιοί ανιχνευτές είχαν αυτό το ψευδές σήμα από το φωτοστέφανο, η τρύπα έκανε επιστροφή το σήμα και είχαμε ψεύτικα σήματα δηλαδή. Με το FMF τις πολλαπλές συχνότητες, βάζεις το δίσκο μέσα σε μια τρύπα και βρεγμένο να είναι το έδαφος και έδαφος με μετάλλευμα να είναι γύρω-γύρω, δεν έχεις ψεύτικα σήματα. Αυτή λοιπόν η δοκιμασμένη τεχνολογία, την οποία την αγοράσατε στα 1.200 ευρώ στο Deus 2, τώρα στο Icon X την έχετε, το FMF, με 500 και με 600 ευρώ. Δεν είναι φοβερό? Είναι φοβερό διότι είναι μια τεχνολογία η οποία σου λύνει τα χέρια, δεν έχει ψεύτικα σήματα, έχει καλό βάθος ασχέτως στο είδος και το μέγεθος του μετάλλου, δεν έχει παρεμβολές. Και είναι φοβερό διότι είναι μια τεχνολογία δοκιμασμένη τα τελευταία 3 χρόνια εδώ στο Deus 2. Έχετε ένα Deus 2 δηλαδή στα χέρια σας με πιο λιτό μενού. Αυτό είναι το Icon και το Icon X. Ενώ άλλοι ανιχνευτές εκπέμπουν μία συχνότητα τη φορά, το Icon X μπορεί να κάνει εκπομπή ταυτόχρονα όλες τις συχνότητες. Αλλά θα μιλήσουμε, έχει και μονοσυχνοτική λειτουργία και αυτή βρίσκει κάποιες εφαρμογές ακόμα σε κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις.
Όταν θα προχωρήσουμε λίγο αργότερα για τις διαφορές μεταξύ του Icon και του Icon X, θα σας τα δείξω και τα δύο μοντέλα, θα πούμε τι μπορεί να κάνει το ένα συγκριτικά με το άλλο, που αλλάζει δηλαδή το μενού. Λοιπόν, να το πλησιάσω εδώ να το δείτε πάλι κοντά. Πολύ ωραία. Θυμάστε όσοι μας παρακολουθείτε ότι στο Deus 2 σας παρέχουμε δύο προγράμματα. Το ένα είναι ο παλμογράφος, το άλλο είναι το πρόγραμμα Μεγάλα, το οποίο έχει καλό βάθος για αποκρύψεις όταν ψάχνουμε να βρούμε δηλαδή κάτι το οποίο θα μπορούσε να είναι θησαυρός. Και στο Icon θα ακολουθήσουμε αυτή τη λογική, δηλαδή τα μηχανήματα αυτά έχουν κάποια έτοιμα προγράμματα, αλλά μπορούμε να φτιάξουμε και κάποια προγράμματα στη μνήμη τους. Εμείς, τώρα που τα παραλάβαμε, θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία να επισκεφτούμε κάποια δοκιμαστήρια ανά την Ελλάδα. Και αυτό το λέω και το τονίζω, διότι είμαι ο μόνος αντιπρόσωπος ανιχνευτών μετάλλου, ο οποίος επισκέπτεται δοκιμαστήρια στην Κόρινθο, στην Κατερίνη, στα Τρίκαλα, και εκεί βγάζουμε τα συμπεράσματά μας. Και θα εξάγουμε αυτά τα συμπεράσματα για να σας περάσουμε δωρεάν, όπως ήταν δωρεάν και στο Deus 2, έτσι και στο Icon, θα σας περάσουμε κάποια δωρεάν προγράμματα για να έρχεται από την πρώτη μέρα το καλύτερο βάθος και τον καλύτερο διαχωρισμό και να μην χρειαστεί εσείς να μπείτε στο μενού. Θα το έχετε έτοιμο από εμάς. Θα είναι, εννοείται, αυτή η παροχή δωρεάν. Τις επόμενες ημέρες πιθανότατα θα μας δείτε και σε δοκιμαστήρια, θα ανεβάσουμε και εκεί βιντεάκια και θα εξάγουμε τα συμπεράσματά μας για να σας φτιάξουμε κάποια έτοιμα προγράμματα. Αυτό θα είναι μία από τις παροχές μας και οι παροχές δεν τελειώνουν. Η νούμερο 1 παροχή του καταστήματος είναι το After Sales. Δηλαδή, θα είμαι διαθέσιμος όταν πάρετε το μηχάνημα για οτιδήποτε χρειαστεί για ερωτήσεις και φυσικά είμαστε εδώ διαθέσιμοι για σας και σας καλύπτουμε με την καλύτερη εγγύηση που παρέχει ανιχνευτής μετάλλων στην αγορά. Η γαλλική XP στο μοντέλο Icon συνεχίζει να παρέχει την καλύτερη εγγύηση που μπορείτε να βρείτε σε ανιχνευτή παγκοσμίως. Γιατί? Διότι αυτή η εγγύηση είναι πενταετής. Είναι ο μόνος κατασκευαστής παγκοσμίως και γι' αυτό σας ξεκίνησα το βίντεο ότι είναι η καλύτερη εταιρεία παραγωγής κορυφαίων ανιχνευτών. Είναι ο μόνος κατασκευαστής παγκοσμίως ο οποίος παρέχει 5 έτη εγγύησης. Οι άλλες μάρκες 2 χρόνια, 3 χρόνια, κάποιους μήνες, τα έχουμε δει αυτά, ξέρετε εσείς τι εννοώ. Εδώ έχουμε 5 έτη εργοστασιακή εγγύηση. Φέτος, αυτή η πενταετής εγγύηση μπορεί να διπλασιαστεί. Είναι 5 χρόνια η εργοστασιακή εγγύηση στο XP Icon και έχει δυνατότητα επέκτασης της εγγύησης για άλλα 5 χρόνια. Έχετε 10 χρόνια εγγύηση σε ανιχνευτή μετάλλων. Τα 5 χρόνια είναι η εργοστασιακή εγγύηση, η οποία έρχεται με την αγορά του μηχανήματος. Δεν έχει κόστος. Την ενεργοποιείς με την αγορά του μηχανήματος. Έχετε το έντυπο της εγγύησης εδώ, το οποίο σας παρέχουμε. Να σας το δείξω. Η εγγύηση, εννοείται, είναι γραπτή. Πάμε εδώ να δούμε τώρα την εγγύηση. Εδώ είναι η εγγύηση του μηχανήματος και θα είναι πενταετής. Με ημερομηνία αγορά, στο σειρακό αριθμό, τύπο συσκευής, υπογραφή, 5 χρόνια εγγύηση. Αλλά από φέτος, από τον Ιανουάριο του 2026, υπάρχει δυνατότητα να κάνετε επέκταση εγγύησης για άλλα 5 χρόνια. Και αυτό γίνεται με ένα πολύ μικρό κόστος. 50 ευρώ για το δίσκο και 100 ευρώ για το μηχάνημα, για να έχετε 10 χρόνια εγγύηση. Και στην εγγύηση είμαστε αχτύπητοι και αυτοί είναι λόγοι για τους οποίους η XP είναι μπροστά από οποιαδήποτε άλλη μάρκα. Οι άλλες οι μάρκες φοβούνται να το κάνουν αυτό, γιατί η ποιότητα κατασκευής τους έχει φύγει. Είναι στην Τουρκία, είναι στη Μαλαισία, είναι σε τρίτες χώρες. Σας δίνουν 2 και 3 χρόνια. Η XP ελέγχει την παραγωγή της, η παραγωγή είναι κάθετη, είναι στην Τουλούζη της Γαλλίας και εγγυάται τα προϊόντα της με 5ετή εγγύηση και με 10ετή εγγύηση, η οποία είναι πλέον επέκταση και δυνατότητα υπάρχει από φέτος. Φοβερά τα χαρακτηριστικά. Πάλι σας πλησιάζω το μηχάνημα εδώ για να το δείτε από κοντά. Εδώ είναι η ράβδος από carbon. Όπως βλέπετε, εδώ είναι η κονσόλα του μηχανήματος.
Προχωράμε σε ένα άλλο μοναδικό χαρακτηριστικό της νέας σειράς Icon, το οποίο είναι η πλήρης συμβατότητα με όλα τα αξεσουάρ του Deus 2. Και τα αξεσουάρ του Deus 2 είναι ασύρματα, είναι ένα ολόκληρο οικοσύστημα ασύρματων ακουστικών. Τι σας είπα τώρα? Ότι όποιος αγοράσει το Icon μπορεί να προμηθευτεί οποιοδήποτε ποινίο του Deus 2, ασύρματα ποινία, τα βλέπετε εδώ. Είναι πανάλαφρα και δεν έχουν καλώδια. Μπορείτε να προμηθευτείτε αυτό το ποινίο και να το συνδέσετε στο Icon σας. Οπότε υπάρχει μία γκάμα 5 διαφορετικών ποινίων. Θέλεις να βρίσκεις ψήγματα χρυσού και αντικείμενα τα οποία έχουν βάρος 0,10 του γραμμαρίου, 0,5 του γραμμαρίου. Προμηθεύεσαι το δίσκο υπερυψηλών συχνοτήτων HF και το συνδέεις ασύρματα φυσικά στο Icon και φτάνεις μέχρι και τα 120 kHz και πιάνεις ψήγματα χρυσού σαν το κεφαλάκι της καρφίτσας. Θέλεις να στοχεύεις πιο πολύ σε μεγάλα αντικείμενα σε βάθος, μπορείς να πάρεις το 34 το δίσκο. Θα σου δώσει κάποια μεγαλύτερη απόδοση σε βάθος για μεγάλα όμως αντικείμενα. Αλλά δεν σταματάει εδώ. Το Icon σας δίνει πρόσβαση σε αυτή τη μεγάλη γκάμα ασύρματων αξεσουάρ, για τα οποία το Deus 2 θεωρείται ότι είναι ασυναγώνιστο. Και αυτά τα αξεσουάρ, τα ασύρματα, όπως βλέπετε, είναι διαφόρων ειδών ασύρματα ακουστικά, τα WSA-ST, τα οποία είναι στέρεο, ακούμε και από τα δύο μας αυτιά. Είναι το WS6-ST, στέρεο, το WSA-XL-ST, στέρεο και αυτό. Και αν κάνετε ζεύξη αυτά τα ασύρματα ακουστικά εδώ, στο χειριστήριο του Icon, ενεργοποιούνται αυτόματα όταν ξεκινάτε το μηχάνημα. Και τους δίσκους τους έχετε σε μια λίστα ποινίο 1 με το συν, ποινίο 2, ποινίο 3. Δεν χάνουμε χρόνο να τυλίγουμε, να ξετυλίγουμε καλώδια, να προσαρμόζουμε το δίσκο, να βάζουμε καλώδια εδώ των ακουστικών, τα οποία πηγαίνουν έρχονται μπροστά μας και είναι ενοχλητικά. Αυτός είναι ο σύγχρονος ανιχνευτής. Οτιδήποτε σύγχρονο πρέπει να είναι ασύρματο. Και το ασύρματο πρωτόκολλο της XP είναι πατενταρισμένο, είναι πιο γρήγορο από το πιο γρήγορο Bluetooth του εμπορίου. Κάνετε εσείς ένα πείραμα, έχετε ασύρματα ακουστικά στον ανιχνευτή σας, τα οποία είναι, ας πούμε, κάποιος ανιχνευτής άλλη μάρκα. Όταν κάνετε την κίνηση αυτή αριστερά-δεξιά από το στόχο, όταν ακουστεί το beep, ακόμα και με τα πιο γρήγορα ακουστικά του εμπορίου, θα έχετε χάσει 8 πόντους. Έχουν καθυστέρηση. 8 πόντους το beep από δεξιά, 8 πόντους το beep από αριστερά. Η XP έχει ένα ειδικό πρωτόκολλο, το οποίο το έχει σχεδιάσει η γαλλική εταιρεία εξ ολοκλήρου και δεν υπάρχει αυτή η καθυστέρηση. Όταν ακουστεί το beep, ο στόχος βρίσκεται ακριβώς κάτω από αυτή την τραβέρσα εδώ του ποινίου. Εδώ είναι ο σχεδιασμός, είναι ο πομπός και ο δέκτης. Όταν ακουστεί το beep, είμαστε εδώ. Δεν μιλάμε για χαμηλής καθυστέρησης ακουστικά και πρωτόκολλο σύνδεσης, ας πούμε, δίσκου ή ακουστικό στον ανιχνευτή. Δεν μιλάμε για χαμηλής καθυστέρησης. Μιλάμε για μηδενικής καθυστέρησης. Πρόσβαση έχουν οι κάτοχοι του XP Icon σε όλα τα ασύρματα ακουστικά σε όλα τα ασύρματα αξεσουάρ, του Deus 2, τα οποία είναι δίσκοι. Είναι τα ασύρματα ακουστικά τα οποία σας έδειξα και είναι και το pinpointer. Γιατί το pinpointer στην XP είναι και αυτό ασύρματο. Δηλαδή, μπορώ να επιλέξω να δουλεύω αυτόνομα με το pinpointer, όπου δονείται και χτυπάει εδώ μέσα στο χέρι μου, αλλά εάν θέλω, όπως έκανα και στο Deus 2, μπορώ να το περάσω να χτυπάει από το τηλεχειριστήριο του Icon. Κοιτάξτε τώρα εδώ μια εναλλακτική. Έχω το τηλεχειριστήριο εδώ στο χέρι μου, στην τσέπη μου, το έχω φορέσει εδώ και κάνω έρευνα με το pinpointer για στόχους οι οποίοι δεν είναι πολύ βαθιά. Αν περάσω το pinpointer στη μνήμη του Icon, η XP μου δίνει κάποιο bonus, μου δίνει μεγαλύτερο βάθος συγκριτικά με την αυτόνομη λειτουργία. Και το pinpointer Mi 6 μπορεί να συνδεθεί ασύρματα φυσικά με τη νέα σειρά ανιχνευτών με τα XP Icon. Αυτοί είναι κάποιοι λόγοι για τους οποίους τα καινούργια αυτά μηχανήματα έχουν προδιαγεγραμμένη πορεία ότι θα γίνουν best seller και κορυφαία στις πωλήσεις. Εγώ θα προχωρήσω τώρα στο live μας για να σας δείξω τις διαφορές του XP Icon και του Icon X. Ελάτε λοιπόν εδώ κοντά για να δούμε αυτές τις διαφορές. Πρώτα απ' όλα και τα δύο μηχανήματα χρησιμοποιούν το ίδιο ποινίο. Είναι το Icon 28, το οποίο σας έδειξα, αλλά
Είναι συμβατά όμως με οποιοδήποτε ποινίο Deus 2. 34, 28, 20, το HF το 24x13, είτε XP Icon είτε XP Icon X αγοράσεις, αυτός θα είναι ο δίσκος, οπότε ο δίσκος είναι κοινός. Ποιες είναι οι διαφορές? Προχωράμε τώρα να δούμε το XP Icon και να εξηγήσουμε τις διαφορές μεταξύ στα δύο μοντέλα. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι η κονσόλα του XP Icon. Για να τη δούμε τώρα. Αυτές είναι οι δύο κονσόλες. Υπενθυμίζω ότι και στις δύο κονσόλες υπάρχουν τυπωμένες οδηγίες στα ελληνικά. Εδώ βλέπετε ελληνικά στην κονσόλα του Icon X. Και στην κονσόλα του Icon εδώ υπάρχει ένα τζαμάκι προστασίας, το οποίο πρόκειται να σας το δείξω εδώ. Πάμε να το βρούμε. Για να δείτε εδώ τι λύσεις τώρα μας έχουν δώσει οι φίλοι μας οι Γάλλοι. Εδώ έχουμε ένα τζαμάκι προστασίας, το οποίο είναι αυτό εδώ. Μπορείτε να το κολλήσετε επάνω στην οθόνη για να μην γρατζουνιέται και έχει εκτυπωμένες στα ελληνικά την επεξήγηση του διαχωρισμού μετάλλων, τους αριθμούς αναγνώρισης των μετάλλων, δηλαδή εδώ επάνω. Όταν χτυπάει το μηχάνημα βγάζει κάποια ένδειξη εδώ, μια κουκίδα. Και στο κάτω μέρος είναι το μενού στα ελληνικά. Τόνι, διαχωρισμός, ήχος σιδήρου, συχνότητα μονή, μούλτι, τύπος ήχου, επιλογές για το χώμα, να ρυθμίσετε αυτόματα με το έδαφος, η ταχύτητα ανάλυσης και εντοπισμού. Όταν επιλέξουμε μία ρύθμιση μας έχει ένα δείκτη και την παρουσιάζει στα ελληνικά. Αυτό είναι το τηλεχειριστήριο του XP Icon. Και αυτό είναι το τηλεχειριστήριο του Icon X. Και τα δύο έχουν την ελληνική προστασία εδώ οθόνης, στα ελληνικά μεταφρασμένη. Πάμε τώρα στις διαφορές. Το Icon X έχει αυτό το λάστιχο εδώ, έχει επένδυση από αντικραδασμικό ελαστικό. Το βλέπετε εδώ ότι είναι μαλακό. Ενώ στο Icon μιλάμε για κάποιο ακριλικό υλικό, δεν είναι ελαστικό. Αυτή είναι η πρώτη διαφορά. Και τα δύο φυσικά είναι φορτιζόμενα. Η θύρα φόρτισης βρίσκεται εδώ. Και για να υπάρχει αδιαβροχοποίηση, εδώ έχει το σύμβολο ενός λουκέτου, το κρατάμε πατημένο και απασφαλίζει την θύρα για να πάμε στο βίσμα USB για να φορτίσουμε το μηχάνημα ή να συνδέσουμε τα ακουστικά της κατάδυσης, τα BH02. Κρατάμε λοιπόν, η πρώτη διαφορά είναι στην κατασκευή της κονσόλας. Εδώ έχουμε αντικραδασμικό ελαστικό και εδώ είναι ακριλικό το υλικό. Η δεύτερη διαφορά, και αναλύω τις εξωτερικές διαφορές, είναι στη ράβδο. Το μεσό κομμάτι της ράβδου εδώ στο Icon X είναι από carbon, ενώ προχωρώντας εδώ να σας δείξω τη ράβδο του Icon. Το μεσαίο κομμάτι, όπως βλέπετε εδώ, να το φωτίσουμε εδώ λίγο καλύτερα, είναι αλουμίνιο, ενώ εδώ είναι carbon. Αυτή είναι η εξωτερική διαφορά της ράβδου, την οποία βλέπετε. Το carbon φυσικά είναι πιο άκαμπτο και κάπως ελαφρύτερο. Και είπαμε ότι τα γραμμάρια μετράνε. Εδώ έχουμε τον ανιχνευτή των 700 γραμμαρίων. Όσο πιο ελαφρύς είναι, πάει παντού μαζί μας και είμαστε πιο αποδοτικοί γιατί δεν κουραζόμαστε. Αυτές είναι οι εξωτερικές διαφορές ανάμεσα στα δύο μοντέλα. Οι επιπλέον διαφορές επικεντρώνονται στο μενού τους και τα δύο μηχανήματα δουλεύουν σε ταυτόχρονη εκπομπή πολλαπλών συχνοτήτων από 4 έως 40 kHz. Αυτό δεν αλλάζει και είναι από τις βασικές επιλογές. Το αφήνουμε στο multi-frequency δηλαδή, δεν κάνουμε μονοσυχνοτική επιλογή, όμως υπάρχει δυνατότητα επιλογής μονής συχνότητας. Σε αυτά τα ποινία, στο Icon, μπορώ να κλειδώσω μία συχνότητα στα 4 ή στα 14 kHz. Θα μου πεις γιατί. Βάζω 4 kHz διότι ζητάω μόνο μεγάλα αντικείμενα. Θέλω ένα κυβότιο, ένα παγούρι και πάνω. Δεν με ενδιαφέρει κάτι μικρό. Μπορώ να βάλω 14 kHz όταν κάνω μια γενική έρευνα. Στο Icon X υπάρχει και μια τρίτη επιλογή μονής συχνότητας, το τονίζω. Εκτός από τα 4, τα 14 kHz μπορεί να πάει και στα 28. Γιατί στοχεύει σε πολύ μικρά αντικείμενα μόνο. Αυτό σε ενδιαφέρει.
Εγώ για τη γενική έρευνα είμαι υπέρ της FMF τεχνολογίας, να δουλεύουμε σε multi. Μην το πειράξετε αυτό στο μενού, μέχρι να μάθετε να ψάχνετε. Και αν πάτε κάπου στοχευμένα, εκεί θα σκεφτείτε και τη μονοσυχνοτική λειτουργία. Οπότε η διαφορά, η άλλη πλέον στο μενού, είναι ότι το Icon X έχει μια επιπλέον μονή συχνότητα στα 28 kHz για εξειδικευμένες έρευνες πολύ μικρών αντικειμένων. Άλλες διαφορές τις οποίες έχει στο μενού είναι η επιλογή της ταχύτητας. Έχει πιο υψηλή ταχύτητα ανάλυσης το Icon X και η αναγνώριση του σιδήρου έχει περισσότερα δεκαδικά ψηφία. Είναι μικρές οι διαφορές, οι οποίες θα βρείτε μέσα στο μενού και είναι αυτές τις οποίες σας εξήγησα. Αυτές είναι οι διαφορές μεταξύ των δύο μοντέλων και υπενθυμίζω ποια είναι η τιμή τους. Το XP Icon τιμάται στην αγορά της Ευρώπης, σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρώπης και αν το αγοράσετε, στα 500 ευρώ. Το XP Icon X τιμάται στα 600 ευρώ. Αυτή είναι η διαφορά του στην τιμή. Η XP έχει και μια όμως προσφορά, μια επιπλέον προσφορά για όσους αγοράσουν XP Icon και XP Icon X. Και αυτή η προσφορά είναι στα πιο δημοφιλή της ασύρματα ακουστικά, τα οποία ποια είναι? Είμαστε στα ακουστικά WSA-ST, αυτά είναι τα ακουστικά WSA-ST, τα οποία φυσικά και αυτά έρχονται από το Deus 2. Η τιμή τους είναι στα 140 ευρώ. Όταν όμως τα αγοράσεις σαν πακέτο, γιατί έχουμε στην ιστοσελίδα μας αυτή την επιλογή να αγοράσεις Icon X σκέτο ή μαζί με τα WSA-ST. Όταν αγοραστούν λοιπόν σαν πακέτο με το Icon ή το Icon X, η τιμή από 140 ευρώ που θα δείτε στον τιμοκατάλογό μας θα είναι στα 100 ευρώ. Και αυτά είναι τα δικά του ακουστικά, είναι τα ακουστικά του ανιχνευτή, τα οποία είναι αδιαβροχοποιημένα για τη βροχή, είναι πλήρως ασύρματα. Τι σημαίνει είναι τα δικά του ακουστικά? Όταν θα τα ζευγαρώσεις εδώ με ένα πάτημα κουμπιού στο μενού, κάθε φορά που θα ξεκινάς το μηχάνημα, που θα πατάς εδώ για να ξεκινήσει το μηχάνημα, θα ξεκινάνε αυτόματα τα ασύρματα ακουστικά. Και κάθε φορά που θα το σβήνεις, θα τερματίζουν τη λειτουργία τους αυτόματα. Μια πολύ ωραία προσφορά της XP. Αυτό να το εκμεταλλευτείτε, γιατί τα ακουστικά και το pinpointer είναι τα πιο δημοφιλή αξεσουάρ όταν αγοράζουμε ανιχνευτή μετάλλων. Εδώ είναι το μηχάνημα, εδώ βλέπετε τον καινούριο δίσκο, ο οποίος είναι φορτιζόμενος. Ο δίσκος έχει αυτονομία γύρω στις 15 ώρες, εδώ κάθεται μια ακίδα, σιρταρωτά πλέον, δεν υπάρχει αυτό το μανταλάκι το οποίο γνωρίζετε εσείς από τους Deus παλαιότερα. Εδώ η φόρτιση γίνεται πολύ πιο γρήγορα δηλαδή, έχει απλοποιηθεί το πράγμα. Να σας δείξω τη φόρτιση του ποινίου και του τηλεχειριστηρίου. Εδώ είναι το καλώδιο της φόρτισης. Ο δίσκος είναι αυτόνομος, ο δίσκος είναι ασύρματος, ο δίσκος μπορεί να μπει μέσα σε ένα σάκο και να κάνει έρευνα διακριτικά. Ο δίσκος μπορεί να φύγει μακριά έως και 20 μέτρα από το τηλεχειριστήριο και εδώ είναι που βάζουμε τον φορτιστή. Βλέπετε, εδώ το βάζουμε και το φορτίζουμε και ανάβει ένα LED εδώ και μας δείχνει πότε φόρτισε. Και η άλλη, η απόλυξη, έχει 3 απολύξεις, πάει στο τηλεχειριστήριο. Και το άλλο το οποίο μένει, μπορείς να φορτίσεις και τα ασύρματα ακουστικά σου. Έτσι γίνεται η φόρτιση τώρα πιο γρήγορα και πιο αξιόπιστα συγκριτικά με το μανταλάκι το οποίο είχατε γνωρίσει παλαιότερα. Και αυτό είναι το πακέτο εδώ, το οποίο έχουμε και τα ακουστικά, τα WSA-ST, στην τιμή των 100 ευρώ συγκριτικά με τα 140 ευρώ που αγοράζονται μεμονωμένα. Στην αγορά σας, μέσα στο πακέτο αυτό, θα βρείτε και αυτό το καλώδιο, το οποίο στην ουσία είναι η κεραία κατάδυσης. Υπενθυμίζω, όπως είπαμε, ότι με το Icon και το Icon X μπορείτε να κάνετε κατάδυση έως τα 5 μέτρα μέσα εντός νερού. Και το μόνο που χρειάζεται για να κάνετε κατάδυση είναι να εφαρμόσετε αυτό το καλωδιάκι εδώ στο δίσκο σαν κεραία, για να έρχεται το σήμα δηλαδή ψηλά στο τηλεχειριστήριο. Και φυσικά να προμηθευτείτε και τα ακουστικά της κατάδυσης, τα οποία είναι τα BH02. Και αυτά εφαρμόζουν στο τηλεχειριστήριο, εδώ.
με βίσμα πλέον Type-C USB. Εδώ πάνε τα ακουστικά στο τηλεχειριστήριό σας και καταδύεστε με ακουστικά τα οποία είναι δόνηση σωστού, δεν παρεμβάλλουν με τα τύμπανά σας, δεν σπρώχνουν κανένα οστικό κύμα στα τύμπανα μέσα στο νερό, το οποίο είναι εγκληματικό, θα έλεγα. Παρ' όλα αυτά, οι άλλες μάρκες, οι δίθεν ανταγωνιστές μας, χρησιμοποιούν ακόμα τέτοια ακουστικά. Σας δείχνω πάλι από κοντά το XP Icon X, το ποινίο του, στην ουσία, η δοκιμασμένη τεχνολογία ενός κορυφαίου ανιχνευτή του Deus 2 έχει γίνει πιο προσιτή, έχει γίνει σε πιο προσιτή τιμή, η οποία είναι, ας πούμε, προσβάσιμη σε περισσότερους αγοραστές. Έχουμε έναν μικρό Deus 2 εδώ, στο μισό και πιο κάτω της τιμής, στα 500 ευρώ το Icon και στα 600 ευρώ το Icon X. Σας το δείχνω εδώ το μηχάνημα, πάλι, από κοντά. Αυτή η δύναμη της πολυσυχνοτικής τεχνολογίας έχει έρθει πλέον στην τιμή την οποία περίμενες. Ενώ άλλοι ανιχνευτές μπλέκονται με καλώδια, ο XP Icon είναι πλήρως ασύρματος από άκρη σε άκρη. Μπορείς να κάνεις έρευνα με το χειριστήριο εδώ στο χέρι σου και το δίσκο τοποθετημένο μέσα σε ένα σάκο ή απομακρυσμένο στα 15-20 μέτρα μακριά σε μια τρύπα, σε ένα πηγάδι. Ενώ άλλοι ανιχνευτές αλλάζουν συχνότητα μία τη φορά, το Icon και το Icon X δουλεύει ταυτόχρονα όλες τις συχνότητες από 4 ως 40 kHz. Η δέσμευσή μας είναι η 5ετής εγγύηση, η οποία είναι μοναδική σε ανιχνευτή μετάλλων παγκοσμίως. Δυνατότητα έχετε και επέκταση της εγγύησης άλλα 5 χρόνια στη δεκαετία. Και η δέσμευσή μας, η οποία ξεκινάει τώρα με την παραλαβή αυτών των καταπληκτικών νέων μηχανημάτων, είναι ότι θα επεξεργαστούμε τις δυνατότητές τους στο πεδίο, θα επισκεφθούμε δοκιμαστήρια ανά την Ελλάδα, τα οποία έχετε δει, κάνουμε παρουσιάσεις για όλα τα μηχανήματά μας εκεί και από αυτά τα δοκιμαστήρια αποκομίζουμε γνώση και μπορούμε να σας φτιάξουμε κάποια προγράμματα τα οποία θα εκμεταλλεύονται τις δυνατότητες του μηχανήματος καλύτερα. Όπως παρέχουμε στο Deus 2 δωρεάν προγράμματα για μεγάλο βάθος και για καλό διαχωρισμό, έτσι, αφού επισκεφτούμε τα δοκιμαστήρια και βγάλουμε τα συμπεράσματά μας, θα σας παρέχουμε και στο Icon και στο Icon X προγράμματα για μεγαλύτερο βάθος, για καλύτερο διαχωρισμό. Θέλω να τονίσω ότι με αυτή μου την πράξη, με τα δοκιμαστήρια που επισκεφτόμαστε, δείχνουμε ότι δεν μας ενδιαφέρει αποκλειστικά και μόνο να κάνουμε την πώληση. Θέλουμε να έχουμε τον πελάτη ικανοποιημένο από την πρώτη μέρα. Να μην ψάχνεστε δηλαδή τις ρυθμίσεις για να βγάλετε το μέγιστο βάθος και το πιο καλό διαχωρισμό στο μηχάνημα. Θα σας έχω κάποια έτοιμα προγράμματα για να σας διευκολύνω από την πρώτη μέρα. Θα βάζεις ένα πρόγραμμα για καλό διαχωρισμό, ένα άλλο πρόγραμμα για μεγάλο βάθος. Και ό,τι χρειαστεί, η υποστήριξη εδώ υπάρχει τηλεφωνικά, με μηνύματα, μέσω email. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μας σήμερα στο πρώτο live, όπου κατά αποκλειστικότητα σας παρουσιάζω στην ελληνική αγορά τη νέα σειρά των ασύρματων ανιχνευτών της γαλλικής XP, το Icon και το Icon X. Πρόκειται να έρθουν και άλλες παρουσιάσεις. Αφού επισκεφτούμε τα δοκιμαστήρια, θα προχωρήσουμε και θα ετοιμάσουμε και βιντεάκι για οδηγίες χειρισμού, το οποίο θα μπορείτε να το δείτε στην ιστοσελίδα των μηχανημάτων. Και θα φτιάξουμε για σας κάποια έτοιμα προγράμματα για να έχετε το full βάθος από την πρώτη μέρα, έστω και χειριστές οι οποίοι είναι άπειροι. Θα εκμεταλλευτούμε τα δοκιμαστήρια της Ελλάδας για να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας και να φτάσουμε την απόδοση αυτών των καταπληκτικών μηχανημάτων στο έπακρο. Πείτε μου εσείς αν υπάρχουν ανιχνευτές στα 500 και στα 600 ευρώ, οι οποίοι να παρέχουν αυτές τις δυνατότητες. 5ετής εγγύηση με επέκταση στα 10 χρόνια, ασύρματη λειτουργία, ο δίσκος να δουλεύει διακριτικά μέσα σε ένα σάκο, να φύγει 20 μέτρα μακριά, να καταδύονται στα 5 μέτρα εντός θαλασσινού νερού, να έχουν ταυτόχρονη εκπομπή πολλαπλών συχνοτήτων, να δουλεύουν εδώ με το πάτημα ενός πλήκτρου, το πιο ελαφρύ στα 700 γραμμάρια που δεν κουράζει. Ξέχασα, κάνει και δωρεάν αναβαθμίσεις λογισμικού, πολλά τα χαρακτηριστικά αυτών των μηχανημάτων.
και προχωράμε τις παρουσιάσεις μας και ανανεώνουμε το ραντεβού μας στο άμεσο μέλλον. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μας για άλλη μια φορά. Επιλέξτε έξυπνα, επιλέξτε XP. Οτιδήποτε ερώτηση έχετε μετά την λήξη του live μπορείτε να την υποβάλλετε, με χαρά μου θα σας απαντήσω. Ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσης, από το 1996 επίσημη αντιπροσωπεία ποιοτικών ανιχνευτών μετάλλου στην Ελλάδα. Είμαστε οι αποκλειστικοί αντιπρόσωποι της γαλλικής XP. Ευχαριστώ που μείνατε μαζί μας και επενδύσατε τον χρόνο σας για να μάθετε τα χαρακτηριστικά, τα κορυφαία χαρακτηριστικά της νέας σειράς Icon. Ευχαριστώ φίλοι, καλή συνέχεια, καλό Σαββατοκύριακο. Κοντά σας σύντομα. Ευχαριστούμε.